τον Μίκη Θεοδωράκη ο Γιάννης Ρίτσος. Ήταν, λέει ο Μίκης, μεγάλος ποιητής. Ήταν αγνός άνθρωπος. Ήταν ειλικρινής αγωνιστής. Ο Επιτάφιος, η Ρωμιοσύνη, οι γειτονιές του κόσμου, η Αιρνή Συμφωνία είναι ακριβώς οι πυλώνες στη γέφυρα της δημιουργίας μου. Είναι μεγάλη υπόθεση να έχεις να κάνεις με ένα μεγάλο ποιητή, ο οποίος να είναι και ομοειδεάτης 100%, που θαυμάζεις από κάθε άποψη, και την ανθρώπινη και την κομματική και την ιδεολογική. Η γνωριμία τους δεν ήταν γνωριμία. Πρώτος ο Μίκης, έφηβος στην Τρίπολη, ανακάλυψε την ποίηση του Ρίτσου. Στην κατοχή, μια παρέα μαθητών και σπουδαστών συνομιλούσε με τον Ευάγγελο Παπανούτσο, δεχόταν τις διδαχές του, τις συμβουλές του. Ήταν μια σχολή σαν την Ακαδημία Πλάτωνος. Ταυτοχρόνως τα νεαρά παιδιά έψαχναν τα καινούργια ρεύματα, τις νέες δημιουργίες. Οπότε, λέει ο Μίκης, ένα μεσημέρι του 1942, με παίρνει ένας από αυτούς τους φίλους και μου λέει ότι ανακάλυψα έναν ποιητή, τον Γιάννη Ρίτσο. Είναι καταπληκτικός. Λέω, διάβασε να ακούσω. Και μου διαβάζει απνευστή όλη την Αιρνή Συμφωνία από το τηλέφωνο. Του λέω, έλα εδώ. Το λέμε και στην άλλη παρέα, 5-6 είμαστε. Έρχονται σπίτι μου και ξανά ανάγνωση. Το μάθαμε απ' έξω. Και ψάχναμε και για άλλα του Ρίτσου. Βρήκαμε το τραγούδι της αδερφής μου, για το οποίο ο Παλαμάς είχε πει να παραμερίσουμε για να περάσεις. Και τρελαθήκαμε. Μετά, το εμβατήριο του ωκεανού. Η Ονορίνα Βρετού θα μας διαβάσει ένα απόσπασμα από το υπέροχο ποίημα του τραγούδι της αδερφής μου, που είναι γεμάτο από την αγάπη για την αδερφή του. Ένα από τα ωραιότερα λυρικά αναμφίβολα του Γιάννη Ρίτσου και της ελληνικής ποίησης γενικότερα, Ονορίνα. Κοιτάω τον ουρανό ρίχνοντας φιλικά στο χώμα μια φούχτα σπόρους. Αδελφή μου, πιο πέρα από σένα και από μένα, πιο πέρα από το θαμπό μας βλέμμα, πιο πέρα από τη θαμπή γραμμή της γης, εκεί στη ρίζα του παντός, ακούω το κύμα της ορμής, που υπέροχο, ανεξέλεγκτο και αξίγητο μας έπλασε και μας εξουσιάζει. Τι να πούμε. Ανοίγω τις πύλες με έντρομο θαυμασμό μπροστά στη δημιουργία και αλλάζω την οδύνη σε έκσταση και την κραυγή σε προσευχή. Τα φωτεινά μαλλιά των οριζόντων μου σκουπίζουν τα ματωμένα πόδια μου και ανηφορίζω ελαφρύς και χαρούμενος προς τα ύψη του χαμόγελου. Ήλιε, ήλιε πατέρα, προστάτη μου, δέξουμε τώρα. Κανένας κρίκος δεν μου δένει τα φτερά μου στη γη. Το φως ακμάζει πιο ψηλά και από την αγάπη σου, αδελφή μου, και από την αγάπη μου.